επικίνδυνες απειλές που έχουν στο κέμπο. Θέλω λοιπόν να ασχοληθούμε με την απειλή με το μαχαίρι Διαγώνια. Ο αντίπαλος έρχεται λοιπόν και απειλεί κατά αυτόν τον τρόπο. Διαγώνια την ονομάζει αυτή το κέμπο. Με το μαχαίρι. Έτσι. Μια πολύ επικίνδυνη απειλή. Έχουμε μαχαίρι το οποίο ακουμπάει στο λαιμό. Έχουμε πει ποια είναι η διαφορά της απειλής με την επίθεση. Η απειλή, το μαχαίρι ακουμπάει επάνω μας, δεν έχουμε προλάβει να το δούμε. Έχει βγει χωρίς να προλάβουμε να το δούμε. Ακουμπάει επάνω μας και ο αντίπαλος κάτι ζητάει. Μπορεί να είναι λεφτά, μπορεί να είναι κλειδιά από αμάξι, μπορεί να είναι κινητά, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Η επίθεση βγαίνει και ετοιμάζεται να σε μαχαιρώσει. Είναι δύο διαφορετικά κομμάτια, έτσι. Σήμερα θα ασχοληθούμε με εδώ. Ο αντίπαλος λοιπόν έρχεται και απειλεί Διαγώνια στο λαιμό. Πάμε λοιπόν να δείξουμε τι κάνουμε σε μια τέτοια επικίνδυνη αρκετά περίπτωση. Απεινούμαστε λοιπόν στο λαιμό. Έχουμε δει τι συμβαίνει σε αυτές τις καταστάσεις. Δύο πράγματα πρέπει να συμβούν. Να καθησυχάσουμε τον αντίπαλο και αν γίνεται να απομακρύνω το μαχαίρι όσο γίνεται από το λαιμό μου για να μπορέσω να εκτελέσω τεχνικές. Έτσι. Αυτό που βλέπουμε λοιπόν, που λέμε εντάξει φίλε μου, συμφωνώ, θα γίνει το δικό σου, Έτσι. Όχι στο Θεό, μεγάλη απόσταση. Ούτε τελειώσει κάτι. Κοντά. Κατανοείτε. Δύο πράγματα θα συμβούν ταυτόχρονα. Θα απομακρυνθεί και θα χτυπήσω. Ένα. Το βλέπετε. Από εκεί πέρα λοιπόν οδηγούμε κάτω, τσακίζουμε, το περνάμε το κουδάκι από το πόδι του, το τσακίζουμε. Πού το τσάμι και λίγο. Το ψάμι σου άλλη μια φορά. Απειλή λοιπόν στο λαιμό. Συμφωνώ φίλε μου, θα γίνει το δικό σου. Ό,τι πεις, ό,τι πεις, καθησυχάζω. Ήρεμος. Δεν είμαι εδώ και το κοιτάω και τέτοιο. Έχει όπλο στο λαιμό μου. Είναι επικίνδυνη η κατάστασή μου. Έτσι, λοιπόν, από εκεί και πέρα, ταυτόχρονα, τον έφυγε, καλύτερα για μένα. Άλλη μία. Αυτό είναι το αργά. Ποια άλλα δεν πάει. Ένα. Ελέγχω. Χτυπάω. Κόβουμε λίγο να το σκεφτεί. Τσακίζω. Κλωτσάω. Θα μας το λέει. Ναι. Γιατί πιέζεται εδώ πέρα. Ναι, εδώ πέρα.